Οι Έλληνες πιστεύουμε ότι ζούμε στην καλύτερη χώρα του κόσμου. Η πόλη των Ιωαννίνων, μία από τις πιο όμορφες της χώρας, χαρακτηρίζεται από μια πολύ μεγάλη αντίφαση. Τα Ιωάννινα είναι η πόλη της Ελλάδας με τους πιο ευτυχισμένους κατοίκους. Μπορεί να βρίσκονται κάτω από τις χρυσές πόλεις του κόσμου, όπως η Κοπενχάγη στην πρώτη θέση, η Βαρκελόνη στην 22η ή το Λονδίνο στην 31η θέση, αλλά τα Ιωάννινα είναι η πρώτη πόλη στην Ελλάδα και η 151η στον κόσμο, πάνω από την Αθήνα που βρίσκεται στο νούμερο 183, με πολύ καλή βαθμολογία για τους πολίτες, τη διακυβέρνηση και την υγεία, όμως με πολύ χαμηλή βαθμολογία στο περιβάλλον. Οι χαρούμενοι πολίτες των Ιωαννίνων για περισσότερα από 10 χρόνια εκτίθενται σε υψηλά επίπεδα ατμοσφαιρικής ρύπανσης, ιδιαίτερα κατά τους χειμερινούς μήνες. Τα Ιωάννινα είναι η πόλη με τα υψηλότερα επίπεδα ρύπανσης στην Ελλάδα και μία από τις πιο επιβαρημένες στην Ευρώπη. Τα Ιωάννινα κατατάχθηκαν στη θέση 754 ανάμεσα σε 761 ευρωπαϊκές πόλεις και στην 14η θέση ανάμεσα σε 14 ελληνικές πόλεις. Τα επίπεδα ρήπων ξεπερνούν πάνω από 5 φορές τα όρια ασφαλείας του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, με επίπεδα ρύπανσης του χειμώνα πάνω από όλες τις πόλεις της Ελλάδας και από τις περισσότερες ευρωπαϊκές. Αυτή είναι η μεγάλη αντίφαση των Ιωαννίνων. Οι πιο ευτυχισμένοι πολίτες με τη χειρότερη ποιότητα αέρα το χειμώνα στην Ελλάδα. Πώς μπορούμε να διορθώσουμε αυτή την αντίφαση? Θα γίνουμε λιγότερο ευτυχισμένοι ή πρέπει να κάνουμε κάτι άμεσα για την ατμοσφαιρική ρύπανση? Γι' αυτό είμαστε εδώ. Ιωάννινα On Air. Καθαρός αέρας για όλους.